σουβλάκο κορέτσι, κάμια 15 σουβλάκια, ένα ολόκληρο κοτέτσι, 20 κιλά παϊδάκια και 10 μπιφτέκια, και 10 μπιφτέκια, με τυρί γεμιστά, και 10 μπιφτέκια, με τυρί γεμιστά. το τυρί που λιώνει μες στο στόμα σου και σε λιγώνει, ιερό σουβλάκι, καλοψημένο σαγανάκι, να σε δω να μάσας, με λιγούρα να καταβροχθίζεις, σιγιά λιγουρευτά και του χρόνου αρνιά. Ένα τραγούδι θα σου πω, ένα τραγούδι σόλο. Θυμάσαι που ερχόσουνα και σου πιανα. Μην το λες ηλία, μην το λες παιδί μου. Πετάξω απέναντι στο εστιατόριο και φέρε μου κάτι να τσιμπήσω. Μάλιστα, τι να σας φέρω? Κάτι ελαφρό δεν θα φάω σήμερα, δεν πεινάω. Μια μακαρονάδα. Με σαλτσίτσα? Με σαλτσίτσα. Και ένα κοτόπουλο. Και μια μερίδα αρνάκι. Ψητό? Ψητό. Και που είσαι, πες του να ετοιμάσει μια καλή μερίδα και φτέδες. Και μια συναδρίδα. Αν υπάρχει. Αν υπάρχει. Αν υπάρχει να πας εσύ να την ψαρέψεις. Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Άντε πήγαινε και που είσαι. Να ετοιμάσει μια καλή σαλάτα, πες. Και ένα μπουκάλι μπύρα και ψωμιά. Μάλιστα. Μόνο αυτά? Σου είπα θα τσιμπήσω σήμερα. Δεν θα φάω, δεν έχω όρεξη.